Βασικός σκοπός των κέντρων δημιουργικής απασχόλησης του παιδόκοσμου είναι η ολόπλευρη ανάπτυξη των παιδιών. Είναι κάτι παραπάνω από δημιουργική απασχόληση των παιδιών. Είναι παιδεία, πολιτισμός, γνώση, ψυχαγωγία, εκδήλωση συναισθημάτων. Οραματιζόμαστε ένα μέλλον καλύτερο για τα παιδιά μας, αυριανούς πολίτες με αναπτυγμένη κριτική σκέψη και ελεύθερη βούληση. Εφαρμόζουμε το μοντέλο της σύγχρονης διοίκησης με ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα. Βασικές αρχές είναι η συνεργασία, το ομαδικό πνεύμα, η σύμπνοια, η αλληλοκατανόηση, ο αλληλοσεβασμός και η συλλογική λήψη αποφάσεων. Παίζω, μαθαίνω, δημιουργώ, γυμνάζομαι. 4 βασικά ρήματα, τα οποία πραγματώνονται με το σύνολο των δράσεών μας. Στα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης του παιδόκοσμου θα διεξάγονται καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς εκπαιδευτικά project. Η μέθοδος project αποτελεί την πιο σύγχρονη, δημοκρατική και αποτελεσματική μέθοδο διδασκαλίας. Επιδιώκουμε με ευχάριστο και παιχνιώδη τρόπο την ανάπτυξη της κριτικής σκέψης των παιδιών, της έκφρασης, της φαντασίας, τον πολιτισμικό διάλογο, την αποδοχή, την υγιή και αποκοδομητική αλληλεπίδραση, τη συναισθηματική ολοκλήρωση, την επαφή με την τέχνη, τον πολιτισμό. Στην προσπάθειά μας αυτή εντάσσουμε τη φιλαναγνωσία, τη δημιουργική γραφή, το θεατρικό παιχνίδι και τη μουσικοκινητική. Δίνουμε έμφαση στη τέχνη, που είναι ένα βασικό κομμάτι του πολιτισμού μας. Επιλέγουμε τις δράσεις της κεραμικής, των εικαστικών, των κατασκευών και του παιδικού κοσμήματος. Είναι ώρες αποσυμπίεσης, χαλάρωσης, ελεύθερης καλλιτεχνικής έκφρασης, προσωπικής δημιουργίας, εξερεύνησης και ανάπτυξης συναισθημάτων και δεξιοτήτων. Οι νέες τεχνολογίες και η επιστήμη αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της σύγχρονης εποχής. Στο πλαίσιο δράσεών μας εντάσσουμε τη ρομποτική και τους υπολογιστές. Προσφέρουμε στα παιδιά μας παιδεία, πολιτισμό και αθλητισμό. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο μπορούν τα παιδιά του ΚΔΑΠ Παιδόκοσμος να συμμετάσχουν ελεύθερα και δωρεάν στα τμήματα εκμάθησης, ποδοσφαίρου και κολύμβησης του Αλέξανδρου.